Καλησπέρα σας. Είμαι ο Άρης Κουτρής και θα μιλήσουμε σήμερα για την Olympic Idea. Η Olympic Idea είναι μια αμερικάνικη εταιρεία η οποία ιδρύθηκε το 2014, τον Ιανουάριο, και αυτή τη στιγμή έχει την έδρα της στο Delaware των Ηνωμένων Πολιτειών και εδώ βλέπουμε τον CEO που είναι ο κύριος Τόμας Θέρμπερ. Ο σκοπός της είναι να συνδέσει επιχειρήσεις και καταναλωτές για κοινό όφελος. Τι ακριβώς έχουμε? Από τη μία έχουμε την Olympic Idea εκπτωτική κάρτα, με την οποία παίρνουμε εκπτώσεις και προσφορές από όλες τις επιχειρήσεις, και από την άλλη έχουμε την Payoneer Mastercard, με την οποία παίρνουμε τα χρήματα τα οποία κερδίζουμε. Προσέξτε για τα επόμενα 15 λεπτά, μην κοιμηθείτε όμως, γιατί θα χάσετε και δεν θα έχετε τη συνέχεια όλης της παρουσίασης. Άρα λοιπόν η Olympic Idea είναι μια πλατφόρμα αφενός και αφετέρου μια εφαρμογή για κινητά. Όταν λέμε πλατφόρμα, τι εννοούμε? Εννοούμε τον ουρανοξύστη. Τα site τα οποία θα δημιουργηθούν είναι τα διαμερίσματα. Άρα η Olympic Idea είναι μια πλατφόρμα και όχι ένα site. Ποιος είναι ο σκοπός? Από τη μία έχουμε τις επιχειρήσεις και μιλάμε για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, από ταβέρνα και εστιατόριο και pet shop και υδραυλικός και ηλεκτρολόγος, και από την άλλη τους καταναλωτές. Συνδέει λοιπόν αυτούς για αμοιβαίο όφελος. Έτσι σήμερα έχουμε στην Ελλάδα πάρα πολλές επιχειρήσεις και μάλιστα στο site που βλέπετε από κάτω μπορεί κάποιος να δει όλες τις επιχειρήσεις που είναι συνδεδεμένες με την Olympic Idea. Πολύ περισσότερες βέβαια στην Αττική, στη Θεσσαλονίκη πολλές, στην Κρήτη, στην Κύπρο. Τι ακριβώς κάνουν οι επιχειρήσεις? Οι επιχειρήσεις κάνουν μια ετήσια σύμβαση με την Olympic Idea που τους κοστίζει $160 και δεν παρακρατεί η Olympic Idea ποσοστό από το τζίρο των επιχειρήσεων. Δηλαδή η σύμβασή τους είναι αυτή συγκεκριμένη. Περίπου €140. Η συνεργασία αυτή λοιπόν τους δίνει ορισμένα επιχειρηματικά εργαλεία και βέβαια έχουν τεράστιο κέρδος. Τι παίρνει μια επιχείρηση? Καταρχήν ένα ηλεκτρονικό γραφείο μέσα από το οποίο μπορεί να χειρίζεται και να δημιουργεί όλα αυτά τα οποία χρειάζεται για να μπορέσει να βοηθήσει την ανάπτυξή της. Δημιουργείται λοιπόν ένα site, όπως είναι το site που βλέπουμε εδώ, του τύπου reflexology.olympicbiz.com. Επίσης ένα άλλο site, το οποίο όμως εφόσον έχει δική του ιστοσελίδα ανεξάρτητη, μπορούμε εμείς να συνδέσουμε τα δύο site. Η άλλη περίπτωση είναι κάποιος ο οποίος δημιουργεί ή έχει ένα e-shop. Οπότε, εδώ έχουμε το συγκεκριμένο site, στο οποίο έκανε e-shop μέσα από την Olympic Idea, από τα εργαλεία που του έχουμε δώσει, και έχει και το δικό του e-shop. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν, οι επιχειρήσεις έχουν δωρεάν προβολή σε χιλιάδες μέλη και της Olympic Idea, αλλά σαφέστατα και σε άτομα τα οποία είναι εκτός Olympic Idea, οι οποίοι μπορούν να δουν το site ή το e-shop τους, και επιπλέον ένας επαγγελματίας αυτόματα μπαίνει στην εφαρμογή για κινητά, όπου τα μέλη της Olympic Idea μπορούν ανά πάσα στιγμή να βλέπουν την επιχείρησή του. Αυτό, όπως καταλαβαίνουμε, έχει ένα τεράστιο κόστος, το οποίο βέβαια είναι πάρα πολύ οικονομικό για τις επιχειρήσεις οι οποίες συμβάλλονται με την Olympic Idea. Τι δίνει ο επιχειρηματίας σε εμάς? Καταρχήν μπορεί να δώσει εκπτώσεις και βλέπουμε ότι τα ποσοστά των εκπτώσεων είναι διαφορετικά ανάλογα με το είδος της κάθε επιχείρησης. Δεν έχουν όλοι οι επαγγελματίες το ίδιο κόστος και τα ίδια δεδομένα για να δώσουν την ίδια έκπτωση. Δίνει ο καθένας αυτό που θέλει. Επίσης μπορεί να δώσει προσφορές, που σημαίνει ότι αντί να το δώσω 20, σας το δίνω στα μέλη της Olympic Idea €10, ό,τι θέλει ο καθένας. Και τέλος μπορεί να δώσει δώρα. Δηλαδή, μαζί με το καφέ που θα πιείτε σε εμάς, σας κάνουμε δώρο το κουλούρι. Με αυτόν τον τρόπο οι επιχειρήσεις αυξάνουν τους πελάτες τους και αυξάνουν και το τζίρο τους, που είναι ο ένας ο σκοπός μας. Πάμε λοιπόν τώρα στους καταναλωτές. Εμείς πληρώνουμε μια μηνιαία συνδρομή $28, περίπου €25 σήμερα, και μπορούμε να έχουμε εκπτώσεις και προσφορές από συμβεβλημένες επιχειρήσεις. Οι καταναλωτές μπορούν να έχουν εκπτώσεις και προσφορές στα πάντα. Βέβαια, αυτή τη στιγμή κάποιες ελάχιστες επιχειρήσεις μας κάνουν εκπτώσεις έτσι κι αλλιώς. Αλλά πόσοι από εμάς έχουμε πάρει έκπτωση από το κρεοπόλι μας, από τον μανάβι μας, από το βιβλιοπωλείο της γειτονιάς μας, από τον ψαρά μας, από την καφετέρια στην οποία πίνουμε τον καφέ μας, από το ρεφλεξιολόγο μας, από το συνεργείο αυτοκινήτων στο οποίο φτιάχνουμε το αυτοκίνητό μας, από το καθαριστήριο που πάμε τα ρούχα μας, από τον ασφαλιστή μας, από το κομμωτήριό μας, από ένα εστιατόριο που πηγαίνουμε και τρώμε, ή από το γιατρό μας ή από τον πολιτικό μηχανικό μας. Επομένως, με $28 εμείς παίρνουμε την εκπτωτική μας κάρτα και ταυτόχρονα έχουμε και μια δική μας εφαρμογή για κινητά. Επίσης, έχουμε ένα δωρεάν γραφείο στο οποίο μπορούμε να παρακολουθήσουμε ό,τι συμβαίνει στην Olympic Idea, δηλαδή ποιες επιχειρήσεις ήρθανε, ποιες μπήκανε, ποιοι συνεργάτες υπάρχουν, να παρακολουθήσουμε τα πάντα από το δικό μας γραφείο,
στην άνεση του σπιτιού μας. Εδώ είναι μια παλιά μου φωτογραφία. Μέσα από το σπίτι μου μπορώ να παρακολουθήσω κάλλιστα όλη μου την επιχείρηση. Επίσης, έχουμε μια εφαρμογή για κινητά, που σημαίνει ότι μπορώ να έχω τα δικά μου στοιχεία, να έχω το δικό μου γραφείο στο κινητό και ταυτόχρονα να παρακολουθώ τις διάφορες επιχειρήσεις, οπουδήποτε και να βρίσκονται αυτοί. Ο σκοπός μας βέβαια πάντοτε είναι το πώς θα βγάλουμε χρήματα. Και αυτό θα το πετύχουμε με ένα οικονομικό πλάνο το οποίο έχει ετοιμάσει η Olympic Idea. Οι επιχειρήσεις δίνοντας $160 το χρόνο και οι καταναλωτές δίνοντας $28 το μήνα, στην πραγματικότητα δημιουργείται ένας τζίρος πολύ μεγάλος και αυτό που κάνει η Olympic Idea είναι μας επιστρέφει περίπου 90% των χρημάτων. Σε ποιους το επιστρέφει? Σε αυτούς οι οποίοι αναπτύσσουν δίκτυα καταστημάτων και δίκτυα καταναλωτών. Εάν παραδείγματος χάρη έχει γίνει ένας τζίρος 100.000 ευρώ, περίπου 90.000 ευρώ θα επιστρέψουν σε εμάς. Έχουμε λοιπόν ένα πρόγραμμα ανταμοιβής λόγω συστάσεων. Και έχουμε αμοιβές από σύσταση επιχειρήσεων και έχουμε και αμοιβές από σύσταση συνδρομητών. Ποιες είναι οι αμοιβές από σύσταση επιχειρήσεων και επαγγελματιών? Καταρχήν, εμείς οι ίδιοι διαμορφώνουμε το κλαμπ των καταναλωτών. Δηλαδή, δεν ήρθε ο κύριος Τόμας Θέρμπερ από την Αμερική στη δική μας πόλη για να μιλήσει στο μπουγατσατζίδικο της γειτονιάς. Αυτό το κάνουμε εμείς και επομένως διαμορφώνουμε μόνοι το περιβάλλον μας. Και όλοι μαζί μπορούμε περισσότερα. Αυτό όμως μας δίνει ένα κέρδος. Δηλαδή, εάν κάποιος έχει κάνει μια τρίμηνη συνδρομή στην Ολυμπιακή Ιδέα, σαν μέλος, μπορεί να έχει $80 από κάθε επιχείρηση κάθε χρόνο που η επιχείρηση είναι συνδευλημένη, που είναι ένα πάρα πολύ καλό ποσό. Είναι μια προμήθεια 50%. Εάν έχει ετήσια συνδρομή, μπορεί να παίρνει $130 από τα 160 που δίνει ο επαγγελματίας για κάθε επιχείρηση για κάθε χρόνο. Και βέβαια, εάν ο επιχειρηματίας θέλει να δώσει την επιχείρησή του για 3 χρόνια ή για πάντα, τα ποσά αυξάνονται πολύ περισσότερα και ασφαλώς, εφόσον ένας επιχειρηματίας θέλει να έχει και περισσότερα καταστήματα ή να έχει περισσότερες γλώσσες στο δικό του site, έχουμε πολύ περισσότερα εισοδήματα. Πρακτικά αυτό σημαίνει ότι έχουμε μια δυνατότητα να έχουμε άμεση προμήθεια 83%. Τι θα πει άμεση προμήθεια? Την ώρα που ο επιχειρηματίας μας δίνει τα χρήματα, εμείς κρατάμε τα χρήματα τα οποία αναλογούν σε εμάς και δίνουμε στην εταιρεία τα χρήματα της εταιρείας. Δεν θα τα πάρουμε τον άλλο μήνα ούτε τον άλλο χρόνο. Εκείνη τη στιγμή. Έτσι μπορεί να χτίσουμε ένα επαγγελματικό δίκτυο, το οποίο να περιέχει πολλές επιχειρήσεις και να έχουμε δυνατότητα να έχουμε ένα εισόδημα το οποίο να μεταφέρεται από χρόνο σε χρόνο. Η άλλη κατηγορία είναι οι αμοιβές από σύσταση καταναλωτών. Έχουμε εδώ πέρα 5 κατηγορίες αμοιβών, δεν είναι 5 αμοιβές, είναι κατηγορίες αμοιβών, τις οποίες θα εξηγήσουμε πάρα πολύ σύντομα στα επόμενα slide. Σαφέστατα δεν χρειάζεται κάποιος να τις μάθει κατευθείαν, γιατί κανένας από εμάς δεν ξέρει ακριβώς πόσα χρήματα παίρνει, πόσους φόρους πληρώνει, ελάχιστοι άνθρωποι ψάχνουν τόσο πολύ. Τα αναφέρουμε όμως για να έχουμε μία εικόνα. Το πρώτο κομμάτι είναι ότι εφόσον κάποιος από εμάς συστήσει 3 άλλους συνδρομητές, η εταιρεία του επιστρέφει $28 το μήνα, το οποίο σημαίνει ουσιαστικά ότι είναι η εξασφάλιση της μηνιαίας του συνδρομής. Γι' αυτό και λέγεται 3 and you are free club, δηλαδή 3 άτομα και είσαι ελεύθερος. Στην πραγματικότητα είναι σαν να έχω δωρεάν την κάρτα μου. Δεν σημαίνει ότι δεν πληρώνω τη συνδρομή μου. Πληρώνω τη συνδρομή, αλλά μου επιστρέφουν κάθε μήνα τα χρήματα. Υπάρχει το appreciation bonus, το οποίο είναι αμοιβή από προσωπική σύσταση καταναλωτών. Τι σημαίνει? Από τον τέταρτο που συστήνουμε και μετά, η εταιρεία μας δίνει $7 κάθε μήνα. Έβαλα 10 άτομα, θα παίρνω $70. Έβαλα 50 άτομα, θα παίρνω $350. Έβαλα 100 άτομα, θα παίρνω $700 το μήνα. Όσα άτομα συστήσω, επί $7 το μήνα. Η επόμενη αμοιβή είναι το matrix bonus. Για να μπορέσουμε να οργανώσουμε όλο αυτό το πλήθος των καταναλωτών, το οποίο είναι χαοτικό, χρειάζεται να πάρουμε ένα μαθηματικό μοντέλο. Η Olympic Idea λοιπόν πήρε το μοντέλο του Matrix, ένα Matrix 3x8. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι σε κάθε στιβάδα πέρα από τη δική μας, ανεβαίνει ο αριθμός των ατόμων. Το Matrix Bonus είναι ένα σοσιαλιστικός τρόπος αμοιβής, διότι στην πραγματικότητα σε αυτή την αμοιβή δεν απαιτούνται προσωπικές συστάσεις. Δηλαδή, οποιοσδήποτε βρεθεί κάτω από σένα, στη συστάδα, στην κλίμακα επιρροής, την οποία έχεις εσύ έχεις δυνατότητα να βγάζεις χρήματα. Τι θα πει αυτό? Ότι για κάθε έναν που βρίσκεται μετά από σένα, εσύ παίρνεις $1 κάθε μήνα. Είτε αυτός είναι δικό σου, όπως είναι στο σχήμα που βλέπουμε ο πορτοκαλί που έχει τους πορτοκαλί, είτε είναι από άλλους, όπως είναι οι άσπροι, οι κόκκινοι, οι μόβ κλπ. Έτσι λοιπόν έχω δυνατότητα
να παίρνω $1 το μήνα, που σημαίνει μέχρι περίπου $10.000 το μήνα, εφόσον γεμίσει αυτό το Matrix. Σαφέστατα δεν είναι κάτι τόσο πολύ πιθανό, αλλά αυτή είναι η διάταξη. Είναι πάρα πολλά τα χρήματα τα οποία μπορούν να γεμίσουν. Πάμε τώρα σε ένα καπιταλιστικό σύστημα πλέον αμοιβής, που είναι το matching bonus. Αυτή είναι αμοιβή που παίρνουμε με βάση τις προσωπικές μας συστάσεις. Δηλαδή, εφόσον εγώ έχω συστήσει προσωπικά 5, 6, 7 άτομα και αυτοί έχουν τις δικές τους αμοιβές Matrix, εγώ μπορώ να παίρνω ένα ποσοστό μέχρι 50% από τον καθένα από αυτούς. Αυτό τι σημαίνει? Ότι έχω συμφέρον να βοηθήσω τους συνεργάτες μου να βγάλουν χρήματα, γιατί τότε θα βγάλω κι εγώ περισσότερα. Έτσι λοιπόν δημιουργείται μια ομαδικότητα μέσα σε όλη την διαδικασία αυτή και ταυτόχρονα εμείς βοηθάμε ο ένας τον άλλον να μεγαλώσει την ομάδα του. Πρακτικά σημαίνει ότι αν έχω 10 προσωπικές συστάσεις και αυτοί έχουν καταφέρει να παίρνουν από €200 το μήνα και εγώ είμαι στο 30% ποσοστό, παραδείγματος χάρη, μπορώ να έχω €600 κάθε μήνα. Βέβαια, η αμοιβή επί της 100 στο Matrix Bonus εξαρτάται από το πόσες συστάσεις έχω κάνει εγώ. Δηλαδή, αν έχω κάνει 3 συστάσεις θα πάρω 10%, αν έχω κάνει 6 συστάσεις θα πάρω 20%, αν έχω κάνει 10 συστάσεις θα πάρω 30%, αν έχω κάνει 20 συστάσεις και πάνω εννοώ 40%, 50 και πάνω παίρνω 50%. Στο γραφείο μου, το προσωπικό, υπάρχει πάντα η διάταξη όλη και τα επίπεδα που μπορεί ο καθένας να έχει και σε ποιο επίπεδο είναι το επόμενο που μπορεί να φτάσει. Επόμενη αμοιβή είναι η αμοιβή ηγεσίας. Τι είναι η αμοιβή ηγεσίας? Όλα τα άτομα τα οποία έχουν προσωπικές συστάσεις πάνω από 20 ονομάζονται Ζαφύρι, αυτοί που είναι πάνω από 50 ονομάζονται Σμαράγδι και αυτοί που έχουν πάνω από 100 προσωπικές συστάσεις ονομάζονται Διαμάντι. Αυτά τα άτομα παίρνουν $1 έως $3 από όλους τους συνδρομητές που δημιουργούνται από την ομάδα τους. Παράδειγμα, εγώ έχω συστήσει 20 άτομα και αυτοί σιγά σιγά γίνανε 300, με αυτή την αμοιβή εγώ θα παίρνω $300 κάθε μήνα. Εάν από τους 300 είχα συστήσει 50, δεν θα έπαιρνα 300, θα έπαιρνα 600. Και ούτω καθεξής. Όσο περισσότερα άτομα λοιπόν έχω συστήσει, τόσο περισσότερες είναι οι αμοιβές μου στον πόνους ηγεσίας. Και τέλος είναι η αμοιβή αυτοκινήτου, το οποίο τι σημαίνει? Ότι όταν κάποιος έχει κάνει 20 τουλάχιστον προσωπικές συστάσεις και 300 μέλη ομάδα, παίρνει $300 κάθε μήνα, στα 500 και στα 1000 και είτε βάζει ένα αυτοκόλλητο στο μεταφορικό μέσο που έχει και παίρνει μετρητά ή παίρνει leasing αυτοκίνητο της εταιρείας. Εδώ έχουμε ένα παράδειγμα από ένα δυνατό ή ένα πιθανό ετήσιο εισόδημα από σύσταση επιχειρήσεων. Δηλαδή, αν κάποιος έχει συστήσει μέσα σε ένα χρόνο 10 επιχειρήσεις ή επαγγελματίες, μπορεί να έχει €1.150 εισόδημα. Αν έχει συστήσει 50, μπορεί να έχει 5.750. Αν έχει συστήσει 100 επιχειρήσεις, μπορεί να έχει 11.500. 200, 23.000. 300 να έχει βγάλει €34.500. Και επειδή αυτό είναι σωρευτικό, δηλαδή μπορείτε ένα χρόνο να έχω βάλει 10 ή 20 επιχειρήσεις, και αν τον επόμενο χρόνο βάλω άλλες 10, αυτές γίνονται 30. Σημαίνει ότι μπορώ να δημιουργώ ένα πολύ καλό εισόδημα κάθε χρόνο. Από τη σύσταση των συνδρομητών μπορούμε επίσης να έχουμε κατά προσέγγιση ένα εισόδημα. Δηλαδή, αν έχω συστήσει 20 συνδρομητές και αυτοί γίνανε 300, έχω περίπου €1.000. Αν έχω 50 προσωπικούς συνδρομητές και αυτοί γίνανε 500, έχω περίπου €2.000. Αν έχω 50 και αυτοί γίνανε 1.000, είναι περίπου €4.000. 102.000 είναι 8.000, 103.000 είναι €13.500. Δηλαδή δεν υπάρχει οροφή στο εισόδημα. Πέρα όμως από αυτό, υπάρχει και κάποιο σχέδιο με το οποίο μοιράζονται διάφορα κέρδη. Τι θα πει αυτό? Έχουμε τη δυνατότητα να προωθήσουμε εργαλεία internet marketing και να βγάλουμε $30 έως $120 αναπώληση. Επίσης, τη δυνατότητα να προωθήσουμε ένα σύστημα ομαδικών παρουσιάσεων για webinar, σεμινάρια δηλαδή μέσω ίντερνετ. Επίσης, η Olympic Idea έχει συνδεθεί με εταιρείες όπως είναι η eBay, η Amazon, Travelocity, Aveber κλπ. Και τι σημαίνει αυτό? Οτιδήποτε τζίρος γίνει σε αυτές τις εταιρείες από κάποιον ο οποίος έχει συνδεθεί από δικό μας link, από δικό μας σύνδεσμο, έχει δυνατότητα να βγάλει εισόδημα. Δηλαδή, όσοι ξεκινήσουν με την ετήσια συνδρομή, συμμετέχουν σε ένα 25% των κερδών από τη σχέση με αυτές τις εταιρείες. Δεν σημαίνει ότι η εταιρεία δίνει μόνο το 25%, δίνει το 100%. Απλώς τα υπόλοιπα 25% παίρνουν τα ζαφύρια, τα σμαράγδια, τα διαμάντια. Δεν έχει σημασία. Το σημαντικό είναι ότι ξεκινώντας κάποιος μπορεί να συμμετέχει και σε αυτές τις αμοιβές. Επίσης, η ελληνική ομάδα έκανε μια συμφωνία με τη Vodafone και έχουμε 50% του επίσημου τιμοκαταλόγου στα πακέτα κινητής και σταθερής τηλεφωνίας στη σχέση με το Vodafone.
Έτσι λοιπόν δημιουργείται ένα νόμιμο, σταθερό, επαναλαμβανόμενο εισόδημα χωρίς ρίσκο. Τι κάνουμε? Συμμετέχουμε, διαφημίζουμε το πρόγραμμα και αμοιβόμαστε. Αυτό που είναι σημαντικό είναι, τελειώνοντας αυτή η παρουσίαση, μπορείτε να πατήσετε το κουμπί που έχει κάτω από την οθόνη σας για να κάνετε μια δωρεάν προεγγραφή. Τι σημαίνει αυτό? Η δωρεάν προεγγραφή σημαίνει ότι θα βάλετε τα στοιχεία σας και στην πραγματικότητα θα μπείτε σε μια σελίδα, όπως τη βλέπετε εδώ, στην οποία στο κάτω μέρος δίνει τη δυνατότητα για κάποιον να ξεκινήσει. Είτε να ξεκινήσει με το πακέτο το ετήσιο, είτε με το πακέτο το τριμηνιαίο, είτε με το πακέτο το μηνιαίο. Μπορώ λοιπόν να βάλω εκεί τα στοιχεία μου, θα με βάλει μέσα στη διαδικασία πληρωμής με πιστωτική κάρτα και μπορώ να κάνω την εγγραφή μου. Εάν δεν θέλω να κάνω την εγγραφή μου, μπορώ να κρατήσω τη θέση μου σαν διαδικασία προεγραμμένου, μέχρι να μιλήσω με τον άνθρωπο ο οποίος με σύστησε και να διαπιστώσω ότι τελικά όντως με ενδιαφέρει και θέλω να προχωρήσω. Αλλά έχω κάνει την προεγγραφή. Εάν προσέξουμε, μόλις κάνουμε την προεγγραφή, υπάρχει μια λίστα ανθρώπων οι οποίοι συνεχώς αλλάζουν. Είναι όλοι αυτοί οι οποίοι κάνουν προεγγραφή αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Γιατί είναι σημαντική η προεγγραφή? Εάν δούμε την εικόνα ενός Matrix, στην πραγματικότητα οι οριστικές τοποθετήσεις γίνονται κάθε Τρίτη και Παρασκευή. Τι σημαίνει αυτό? Ας υποθέσουμε ότι εδώ είσαστε εσείς που είσαστε υποψήφιος συνδρομητής, γι' αυτό είναι και με το κίτρινο, και έχετε κάνει την προεγγραφή σας. Αμέσως μετά γίνονται διάφορες άλλες προεγγραφές και κάποιοι άνθρωποι προχωράνε, κάποιοι κάνουν εγγραφή και γίνονται επομένως συνδρομητές, αυτοί που είναι με το κόκκινο, και σιγά σιγά μεγαλώνει όλη αυτή η διαδικασία. Εσείς είσαστε ακόμη χωρίς να έχετε πάρει την οριστική σας απόφαση. Μπορεί λοιπόν κάποιος να πει, ας το σκεφτώ μερικές μέρες ακόμα. Στο χρόνο που εσείς το σκέφτεστε, τι μπορεί να συμβεί, εάν δεν έχετε κάνει την προεγγραφή και δεν έχετε πάρει την προσωρινή θέση? Φεύγετε από τη θέση, άρα κάποιος ο οποίος πλήρωσε θα πάρει τη δική σας θέση και στην πραγματικότητα θα έχετε χάσει τη δυνατότητα αμοιβών από όλους αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι θα ήταν στη δική σας ομάδα. Η Olympic Idea δεν είναι μια ωραία ιδέα. Βοηθάει να δημιουργήσουμε κέρδος και για τις επιχειρήσεις και για τους καταναλωτές. Είναι η κατάσταση win-win. Είναι η μεγαλύτερη χαμηλού κόστους επιχειρηματική ευκαιρία, διότι μας δίνει κέρδος και από σύσταση επιχειρήσεων και από σύσταση καταναλωτών και κέρδος από εργαλεία internet marketing. Αυτό λοιπόν που θα ήθελα να σας πω είναι ότι είναι μια παγκόσμια ευκαιρία και θα έλεγα καλώς ήρθατε στο μέλλον σας.